τελειώσει το παιχνίδι Αλεξάνδρεια Βόλος 0-0. Έχουμε μαζί μας τους προπονητές των ομάδων, Θάνος Θεοδόρου και Δημήτρης Πρίζος. Θάνο, σήμερα 0-0. Είσαι ευχαριστημένος? Εγώ προσωπικά, αν μετράει η δικιά μου η άποψη, δεν είμαι ποτέ ευχαριστημένος. Αν η ομάδα δεν πάρει την νίκη, παίζουμε πάντα για την νίκη. Προσπαθούμε και με το όνομα που έχει η ομάδα, αλλά και με τις συνθήκες που έχουν διαμορφωθεί, να κυνηγάμε σε κάθε αγωνιστική το τρίποντο. Η αλήθεια είναι όμως ότι οι συνθήκες σημερινές που ήταν δύσκολες, οι αγωνιστικές συνθήκες, η πολύ καλή ομάδα της Αλεξάνδρειας που κακά τα ψέματα από τη στιγμή που είμαστε ισόπαθμοι, οφείλει να σκέφτεσαι και τα δύο αποτελέσματα. Δεν παίξαμε για το χ, παίξαμε για να μπορέσουμε να κερδίσουμε. Νομίζω ότι είχαμε στιγμές περισσότερες στην αντίπαλη ομάδα. Φτάσαμε πιο κοντά στις φάσεις. Υπήρχε μια στιγμή που θα μπορούσαμε να τους σκοράρουμε στο πρώτο ημίχρονο το δοκάρι. Γενικά έχω την αίσθηση ότι απειλήσαμε λίγο περισσότερο. Το μάτσο όπως έλεξε 0-0 δεν είναι κακό αποτέλεσμα για κανέναν, σίγουρα για τους δύο. Ένα μάτσο που δεν καταφέρνεις με οποιαδήποτε τρόπο να το πάρεις, είναι θετικό το ότι έστω και ο βαθμός μετράει, πόσο μάλλον από τη στιγμή που είμαστε και για τους ίδιους στόχους. Οπότε, ευτυχώς που δεν είχαμε κάτι σοβαρό, το γήπεδο ήταν πάρα πολύ δύσκολο, οι συνθήκες ήταν πάρα πολύ δύσκολες. Έγινε ένα μάτσο το οποίο χωρίς ιδιαίτερες φάσεις, αλλά εμείς που ήμασταν μέσα το αντιλαμβανόμαστε ότι είχε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, ήταν πολύ μαχητική και ταυτόχρονα πάρα πολύ σωστή σε όλες τις επαφές τους οι ποδοσφαιριστές, και νομίζω ότι στο τέλος αυτό είναι που μετράει, ότι φύγαμε όπως έπρεπε να φύγουμε και τουλάχιστον όλοι υγιείς. Ευχαριστώ πολύ. Δημήτρη. Σήμερα ήταν ένα δύσκολο παιχνίδι, βάσει και των συνθηκών που υπήρχαν στο γήπεδο. Παίζαμε με τον Ολυμπιακό Βόλο, μια ομάδα η οποία, όπως ξέρετε και εσείς, είναι που βαλάει ένα βαρύ όνομα και μια ιστορία. Προετοιμαστήκαμε όλη την εβδομάδα για να κερδίσουμε αυτό το παιχνίδι. Ήμασταν μαζί στη βαθμολογική θέση και θα είμαστε. Στο πρώτο ημίχρονο έγινε ένα παιχνίδι κέντρου. Ο αντίπαλος είχε την καλύτερη ευκαιρία στο δοκάρι σε μια σέντρα που έγινε. Στο δεύτερο ημίχρονο όμως, αν μια ομάδα έπρεπε να κερδίσει, ήμασταν εμείς. Είχαμε 3 ευκαιρίες πάρα πολύ καλές. Ο αντίπαλος μπορεί να έβαζε την μπάλα στην περιοχή μας με μεγάλες μπάλες, αλλά δεν έκανε κάποια ευκαιρία. Απλώς έκανε στο τέλος ένα μακρινό σουτ, το οποίο ήταν επικίνδυνο. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στους ποδοσφαιριστές που αγωνιστήκαν σήμερα, γιατί ήταν πραγματικά ήρωες. Ήταν συνθήκες πάρα πολύ δύσκολες, πολύ κρύο, και τη βροχή και το χιόνι που επικρατούσε. Σίγουρα, όπως είπε και ο coach, το καλό είναι ότι κανένας δεν είναι τραυματίας. Όλοι φεύγουν υγιείς οι ποδοσφαιριστές. Αυτό ήταν το πρώτο και το τελευταίο σε ένα τέτοιο γήπεδο. Από εδώ και πέρα κοιτάμε το επόμενο. Θέλουμε να κερδίσουμε στο εκτός έδρας για να ξεφύγουμε από αυτή την βαθμολογική θέση. Έχουμε πολύ καλή ομάδα. Περιμένουμε και μια ενίσχυση να έρθει και σε εμάς, για να βελτιωθούμε λίγο ακόμα και να πετύχουμε τους στόχους μας που είναι η σωτηρία. Ένα σχόλιο λίγο για τις δύο ομάδες που αποχώρησαν από τον όμιλο. Μία αποχώρησε, ο Βορρώνος δεν αποχώρησε. Έπαιξε κανονικά σήμερα. Εντάξει, κοιτάξτε, έτσι πως είναι το ποδόσφαιρο, είναι δύσκολα τα πράγματα, και στον άλλο όμιλο αποχώρησαν ομάδες. Μόνο λεφτά βάζουν οι πρόεδροι και δεν έχουν καθόλου κανένα κέρδος. Στο τέλος θα αποχωρήσουν και άλλες ομάδες, ή του χρόνου δεν θα έχει ομάδες να παίξουν. Κάτι πρέπει να κάνει το κράτος, ξέρω εγώ, να δώσει λίγα έσοδα στις ομάδες, γιατί είδατε ούτε ο κόσμος έρθει στο γήπεδο. Αυτό είναι γενικό το κακό, δεν είναι μόνο σε εμάς. Σε εμάς είναι περισσότερο και μας πονάει γιατί είναι η ομάδα μας, αλλά βλέπουμε ότι είναι γενικό το κακό. Οι διατησίες είναι τρελά τα ποσά που παίρνουν. Τι να πω, είναι δύσκολο. Καταλαβαίνω και τις διοικήσεις. Εγώ προσωπικά τους καταλαβαίνω, γιατί και αυτοί τι. Από τις δουλειές τους, από τα σπίτια τους, στερούνται το σπίτι τους για να υπάρχει ομάδα. Και είναι ένα φαινόμενο που παρατηρείται κυρίως στην γάμα εθνική. Αυτό δείχνει ίσως και το βαθμό της δυσκολίας του πρωταθλήματος. Σίγουρα, έτσι πως έγινε το πρωτάθλημα, 4 όμιλοι. Εμείς τώρα φεύγουμε από εδώ να πάμε στη Ζάκυνθο.
τεράστια ταξίδια, πολλά τα έξοδα, τα παιδιά δουλεύουν, δεν είναι επαγγελματίες, οι υποχρεώσεις είναι επαγγελματικές και όλα τα άλλα είναι αεραστεχνικά, δυστυχώς. Πώς και εσείς αν θέλετε ένα σχόλιο από αυτό. Είναι η πιο ακριβή αεραστεχνική κατηγορία Στον κόσμο. Η πιο ακριβή αεραστεχνική κατηγορία με επαγγελματικές απαιτήσεις. Και δυστυχώς η κατάσταση δεν βλέπω να βελτιώνεται. Τώρα, αν αποχωρήσουν ομάδες, είτε άλλες στον όμιλο, είτε γενικά όταν αποχωρούν ομάδες, σίγουρα δεν είναι καλό για κανέναν. Ούτε για το ίδιο το ποδόσφαιρο, ούτε για την εξέλιξή του, ούτε για την εξέλιξή του, ούτε για τις ομάδες που μάχονται αυτή τη στιγμή για τους στόχους τους. Όλα μετά γίνονται χειρότερα. Αλλά γενικά για την εικόνα, αυτό που λέμε ότι θέλουμε να παρουσιάσουμε κάτι και να εξελίξουμε κάτι, δεν είναι πάμε προς τα πίσω, δεν πάμε προς τα μπροστά. Δηλαδή, κάποιος πρέπει να ασχοληθεί με αυτήν την γάμα εθνική, με την β' εθνική, δεν ξέρω τι, για να μπορούμε να πούμε στο μέλλον, είτε από τα γήπεδα, είτε από τον κόσμο που δεν έχουν εισπράξεις, είτε από τις οποιασδήποτε χορηγίες. Είναι πολύ δύσκολο δηλαδή και για τις διοικήσεις, όπως είπε ο συνάδελφος. Είναι τεράστια τα μπάτζετ, δεν είναι μικρά. Και πώς να κρατήσεις τον κόσμο με αυτές τις απαιτήσεις και την καθημερινή προπόνηση που χρειάζεσαι. Ποια παιδιά θα έρθουν που τους έχεις από το πρωί με το βράδυ εδώ. Είναι όλα μια αλυσίδα. Μια αλυσίδα όλα. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, η αγάπη να παραμένουμε στους χώρους και να προσπαθούμε να αντέξουμε όλοι μας. Τι να πω, εγώ εύχομαι υγεία και καλή χρονιά στις οικογένειες όλων των ασκούμενων και των παιδιών και των παραγόντων κτλ. Και να παραμείνει η αγάπη και η διάθεση για το άθλημα, γιατί μόνο αυτό μας έχει κρατήσει νομίζω. Τα προβλήματα σίγουρα είναι κάθε μέρα και περισσότερο. Καλή επιστροφή. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ.